Έχεις νιώσει ποτέ ότι είσαι ο πιο συνεπής άνθρωπος για τους άλλους, αλλά ο πιο ασυνεπής άνθρωπος για τον εαυτό σου? Αν το αφεντικό σου ζητήσει κάτι 9 η ώρα το βράδυ, θα το κάνεις. Αν η κολλητή σου ζητήσει να τη βοηθήσει στη μετακόμιση, θα το κάνεις. Αν κάποιος άλλος σου ζητήσει μία χάρη, θα στριμώξεις το χρόνο σου, θα χάσεις τον ύπνο σου, θα αλλάξεις το πρόγραμμά σου μόνο και μόνο για να μην τον απογοητεύσεις. Αλλά όταν υποσχεθείς τον εαυτό σου ότι από Δευτέρα ξεκινάω γυμναστήριο, από Δευτέρα θα κάνω επιτέλους δίαιτα ή θα κάτσω να διαβάσω ένα βιβλίο που μόλις αγόρασα, ως διαμαγείας κάτι συμβαίνει και δεν το κάνεις ποτέ. Εγώ για χρόνια νόμιζα ότι απλά ήμουν αδύναμη, ότι δεν έχω πειθαρχία, ότι είμαι τεμπέλα και φυσικά είχα ενοχές για όλα αυτά. Μέχρι που ανακάλυψα έναν όρο που μου εξήγησε ακριβώς τι συμβαίνει στον εγκέφαλό μου. Είναι μια γαλλική λέξη, δεν μιλάω γαλλικά, μην ανησυχείς, αλλά στα ελληνικά σημαίνει αυτός που πάντα είναι υποχρεωμένος, αυτός που νιώθει πάντα ότι οφείλει στους άλλους. Για να καταλαβαίνόμαστε λοιπόν, εγώ θα το λέω στα ελληνικά και θα σου μιλώ για τον τύπο που μπορείς να βασιστείς πάνω του, αλλά ο ίδιος δεν μπορεί να βασιστεί στον εαυτό του. Στο σημερινό βίντεο θα σου εξηγήσω από πού προέρχεται αυτή η κατηγορία, ποιες είναι οι 4 τάσεις που υπάρχουν, γιατί ειδικά στην Ελλάδα έχουμε εργοστάσιο παραγωγής αυτών των ανθρώπων, τι είναι η επανάσταση του υποχρεωμένου και που μπορεί να διαλύσει σχέσεις μέσα σε μια νύχτα. Και κυρίως όμως θα πούμε πώς μπορείς να σταματήσεις να προδίδεις τον εαυτό σου για να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Αυτά όλα που θα σου πω σήμερα δεν τα έχω βγάλει από το μυαλό μου. Έρχονται από το παγκόσμιο best seller της Rubin. Συγχώρεσέ με, το επίθετο της δεν ξέρω αν θα το προφέρω καλά και δεν θα το πω. Θα σου βάλω όμως το link κάτω στην περιγραφή για να βρεις το βιβλίο της. Δεν υπάρχει στα ελληνικά, αλλά για εσάς που μιλάτε αγγλικά θα το βρείτε στην Ελλάδα, θα σας βάλω κάτω το link. Στα ελληνικά ο τίτλος είναι οι 4 τάσεις. Σε αυτό το βιβλίο λοιπόν εξηγεί ότι υπάρχουν 4 κατηγορίες ανθρώπων και ότι δεν δυσκολευόμαστε όλοι το ίδιο με τις υποχρεώσεις. Και τι σημαίνει αυτό? Άλλοι άνθρωποι αντιδρούν πολύ στις εξωτερικές προσδοκίες, δηλαδή το τι περιμένει κάποιος άλλος από εμάς. Άλλοι αντιδρούν περισσότερο στις εσωτερικές, δηλαδή τι θέλουμε εμείς από τον εαυτό μας. Άλλοι άνθρωποι και στις δύο, και στις εξωτερικές προσδοκίες και στις εσωτερικές, και άλλοι σε καμία. Λοιπόν, η πρώτη τάση είναι ο συνεπής τηρητής, να το πούμε έτσι στα ελληνικά. Αυτός δηλαδή που κρατάει και τις εξωτερικές και τις εσωτερικές υποσχέσεις, και αν θα πει θα το κάνω, θα το κάνει, είτε του το ζητήσει κάποιος άνθρωπος, το αφεντικό του, κάποιος φίλος, είτε το πει στον εαυτό του μόνος του. Η δεύτερη τάση είναι ο σκεπτικιστής, ο ερωτηματίας. Αυτός δηλαδή που αμφισβητεί τα πάντα. Θα κάνει κάτι μόνο αν έχει νόημα για εκείνον. Και αν πιστεί γενικότερα. Παίρνει την κάθε υποχρέωση, την αναλύει και λέει «Συμφωνώ, αν ναι θα το κάνω, αν όχι δεν θα το κάνω». Η άλλη κατηγορία είναι ο επαναστάτης. Αντιστέκεται και στις εξωτερικές και στις εσωτερικές προσδοκίες. Αν του πεις πρέπει να κάνεις αυτό, θα κάνει το αντίθετο. Θέλει ελευθερία, επιλογή, αυθορμητισμό. Υπάρχει και η τάση του υποχρεωμένου. Αυτός δηλαδή που τηρεί όλες τις υποχρεώσεις του προς τους άλλους, αλλά δυσκολεύεται τρομερά να κρατήσει τις υποσχέσεις που δίνει στον εαυτό του. Με μία φράση μπορείς να βασιστείς πάνω μου, αλλά εγώ δεν μπορώ να βασιστώ πάνω μου. Στο υπόλοιπο του βίντεο θα μιλήσω κυρίως για την τελευταία κατηγορία, γιατί σε αυτήν ανήκω κι εγώ. Αυτή η κατηγορία είναι η μεγαλύτερη παγκοσμίως, αλλά στην Ελλάδα πάει πακέτο με κάτι πολύ δικό μας, το φιλότιμο. Μεγαλώνουμε με το τι θα πει ο κόσμος, μην εκθέσεις την οικογένεια, κάνε το καλό και ρίξω στο γυαλό, μην είσαι εγωιστής, σκέψου και τους άλλους. Βέβαια, για να μην παρεξηγηθώ, το φιλότιμο είναι υπέροχο. Μιλάει για τιμή, σεβασμό, προσφορά και κυρίως αξιοπρέπεια. Αλλά όταν έχεις ήδη την τάση να βάζεις τους άλλους πάνω από τον εαυτό σου και ζεις σε μια κοινωνία που σε χειροκροτεί κάθε φορά που σκίζεσαι για τους άλλους, η χώρα μας γίνεται στην ουσία μια μηχανή παραγωγής υποχρεωμένων ανθρώπων. Σε λένε καλό παιδί, ψυχή, χρυσό άνθρωπο. Πολύ συχνά πίσω από όλα αυτά κρύβεται κάποιος που είναι διαλυμένος, κουρασμένος και νιώθει ότι πια δεν έχει χώρο για τον εαυτό του. Θα σου δώσω παραδείγματα από τη δική μου ζωή. Κάθομαι μόνη μου και λέω από Δευτέρα ξεκινάω δίαιτα. Τέλος στα γλυκά, τέλος στα λιπαρά. Έρχεται η Δευτέρα και εγώ είμαι κουρασμένη, είμαι αγχωμένη,
Κάποιος φέρνει υλικά στο σπίτι και η φωνή μέσα μου λέει: «Έλα μωρέ, σήμερα ήταν δύσκολη μέρα, είναι και φρέσκα, θα ξεκινήσεις από αύριο, δεν έγινε τίποτα». Έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει κανένας εκεί έξω να περιμένει αποτελέσματα από τη δική μου τη δίαιτα. Άρα η υπόσχεση στον εαυτό μου είναι προαιρετική. Όταν έχω μια συνδρομή στο γυμναστήριο, ας πούμε, θα πηγαίνω όποτε μπορώ. Και σχεδόν ποτέ δεν μπορώ. Προκύπτει δουλειά, προκύπτουν ραντεβού, υποχρεώσεις, είμαι κουρασμένη. Αν όμως έχω κλεισμένο πρόγραμμα, είμαι σε ένα group ή με περιμένει φίλη μου να πάμε μαζί, τότε δεν χάνω κανένα μάθημα. Και όσο και αν βαριέμαι πάω. Μπορεί να γκρινιάζω, αλλά πάω. Γιατί στο μυαλό ενός τύπου σαν και το δικό μου, σαν και το δικό σου που με βλέπεις τώρα, υποχρεωμένου λοιπόν, το να απογοητεύσεις τους άλλους είναι αδιανόητο. Ενώ το να απογοητεύσεις τον εαυτό του είναι σχεδόν φυσιολογικό. Και έτσι λοιπόν ζούμε με τη συγκεκριμένη φράση. Μπορείς να βασιστείς πάνω μου, αλλά εγώ δεν μπορώ να βασιστώ πάνω μου. Και εδώ θέλω να το ξεκαθαρίσω. Το να είσαι ο υποχρεωμένος τύπος δεν σημαίνει ότι είσαι προβληματικός, ότι είσαι τεμπέλης ή χωρίς πειθαρχία. Σημαίνει ότι το σύστημά σου δίνει τεράστια βαρύτητα στις υποχρεώσεις προς τους άλλους και πολύ μικρή στις υποσχέσεις που δίνεις στον εαυτό σου. Άλλοι τύποι ανθρώπων λειτουργούν με την εσωτερική φωνή που λέει «το υποσχέθηκα στον εαυτό μου». Εμείς λειτουργούμε με «το υποσχέθηκα στους άλλους». Και όταν το καταλάβεις αυτό, σταματάς να μαστιγώνεις τον εαυτό σου. Και αρχίζεις να σχεδιάζεις τη ζωή σου σύμφωνα με αυτό. Υπάρχει όμως και ένα σκοτεινό κομμάτι εδώ. Όταν για χρόνια λες ναι σε όλους, σηκώνεις όλα τα βάρη, δεν βάζεις όρια και κανείς δεν βλέπει την κούρασή σου, κάποια στιγμή κάτι σπάει μέσα σου. Και τότε μπορεί να γίνει κάτι από τα παρακάτω. Σταματάς να απαντάς σε μηνύματα και emails. Αργείς επίτηδες. Παρατάς μια δουλειά, μια σχέση, μια συνεργασία από τη μία στιγμή στην άλλη. Και ο άλλος μένει κάγκελο και λέει «Μα δεν σε αναγνωρίζω. Εσύ ήσουν πάντα το καλό παιδί, ήσουν πάντα συνεπής. Τι έγινε?» Εσύ βέβαια μέσα σου νιώθεις ότι αυτό δεν είσαι εσύ, αλλά είναι ο μοναδικός τρόπος για να προστατευτείς. Αυτό λοιπόν η Ρούμπιν, η συγγραφέας, το λέει η επανάσταση του υποχρεωμένου στα ελληνικά. Όταν οι προσδοκίες των άλλων σε έχουν πνίξει, ο οργανισμός σου πατάει το κόκκινο κουμπί και τα τεινάζεις όλα στον αέρα για να σωθείς. Δεν είναι όμορφο, πολλές φορές πονάει και σένα και τους γύρω σου, αλλά δυστυχώς αυτό είναι το αποτέλεσμα του να προδίδεις συνεχώς τον εαυτό σου για τους άλλους. Πάμε τώρα και στο καλό κομμάτι. Για τον υποχρεωμένο τύπο, το μυστικό δεν είναι βάλε περισσότερη θέληση. Είναι βάλε περισσότερο εξωτερική ευθύνη. Και τι εννοώ? Αν θες να κάνεις κάτι για σένα, μην το αφήνεις μόνο στη σχέση εγώ με εμένα. Βάλε και ένα τρίτο άτομο μέσα. Παράδειγμα, θες να διαβάσεις ένα βιβλίο και δεν το αποφασίζεις ποτέ. Το έχεις πει στον εαυτό σου, αλλά δεν το αποφασίζεις ποτέ και κάτι πάντα τυχαίνει. Άσε το στόχο να το διαβάσω μόνη μου. Άλλαξε το στόχο. Μπορείς να το οργανώσεις με μια φίλη σου ή να μπεις σε ένα book club και να συνεννοηθείτε ότι ναι, θα διαβάζουμε και κάθε 2 εβδομάδες θα αναλύουμε. Οπότε, επειδή εσύ δεν θέλεις να απογοητεύσεις τον άλλον, θα διαβάσεις αυτό το βιβλίο γιατί ξέρεις ότι σε 2 εβδομάδες θα πρέπει να το συζητήσεις. Θες να πας γυμναστήριο ή θέλεις να πας για τρέξιμο. Μην το κάνεις μόνη σου. Κλείσε ραντεβού με κάποιον που σε περιμένει τη συγκεκριμένη ώρα. Αν δεν σε περιμένει κανείς, είναι πολύ εύκολο να μην πας. Έχεις ένα project, θέλεις να δουλέψεις πάνω σε αυτό. Πες το δημόσια. Τι κάνεις και μέχρι πότε πρέπει να το τελειώσεις. Στη φίλη σου, στον άντρα σου, στα παιδιά σου, στο TikTok, στο Instagram. Πες το δημόσια. Και ζήτα από κάποιον να σε ρωτάει κάθε εβδομάδα τι έκανες, πού είσαι, πού βρίσκεσαι. Για άλλους τύπους που ανήκουν στις άλλες τάσεις, αυτά είναι απλά έξτρα βοήθεια. Για εμάς όμως που ανήκουμε στην τάση του υποχρεωμένου, είναι μηχανισμός ζωής. Είναι ο τρόπος να χρησιμοποιήσουμε την ανάγκη μας να μην απογοητεύσουμε τους άλλους για να σταματήσουμε τελικά να απογοητεύουμε τον εαυτό μας. Αν όσο μιλούσα ένιωθες ότι σε περιγράφω, αν νιώθεις και εσύ ότι όλοι μπορούν να βασιστούν πάνω σου, αλλά εσύ δεν μπορείς να βασιστείς στον εαυτό σου, τότε μάλλον και εσύ ανήκεις στην ίδια κατηγορία με μένα. Και δεν είσαι μόνος, δεν είσαι μόνη. Ειδικά στην Ελλάδα, όπως σου είπα, με το φιλότιμο, τις οικογενειακές απαιτήσεις και το τι θα πει ο κόσμος, είναι σχεδόν αναμενόμενο να βάζουμε όλους τους ανθρώπους πάνω από εμάς.
Το θέμα είναι από εδώ και πέρα. Θα συνεχίζεις να ζεις έτσι ή θα το χρησιμοποιήσεις σαν δύναμη? Θα σου βάλω το link του βιβλίου κάτω στην περιγραφή. Είναι στα αγγλικά. Αν μιλάς αγγλικά, σου προτείνω να το αγοράσεις. Γράψε μου στα σχόλια. Είσαι ο άνθρωπος που βοηθάει τους πάντες αλλά ξεχνάει τον εαυτό του? Ή γράψε μου σε ποια κατηγορία νομίζεις ότι ανήκεις. Αν σε βοήθησε αυτό το βίντεο, βάλε ένα like, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις γραφτεί μέχρι στιγμής. Έρχονται πολύ ενδιαφέροντα βίντεο. Και στείλ το σε ένα φίλο σου που ξέρεις ότι είναι κάπως έτσι, υποχρεωμένος όπως εγώ και εσύ, για να του δείξουμε ότι δεν είναι τεμπέλης, δεν είναι άνθρωπος χωρίς πειθαρχία και ότι μπορεί να το αλλάξει και να το κάνει δύναμη. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.